Ξεκινάμε με μια βασική εκτίμηση. Η σημερινή μάχη δεν είναι σαν όλες τις άλλες. Δεν είναι μια ακόμα επίθεση από τις πολλές του νεοφιλελευθερισμού. Σήμερα κρίνεται η επιβίωση των από πάνω. Όχι επειδή τους απειλεί ένα οργανωμένο κίνημα, αλλά επειδή οι αντιφάσεις και τα εκρηκτικά αδιέξοδα στην καρδιά του συστήματος είναι πρωτοφανή. Σήμερα όμως κρίνεται και η επιβίωση της αριστεράς. Ή καλύτερα κρίνεται ο ρόλος της. Αν θα είναι μια δύναμη ενσωματώσιμης και χειραγωγήσιμης διαμαρτυρίας. Αν θα ασκεί πολιτική αναχωρητισμού από το πρόβλημα. Αν θα περιθωριοποιηθεί ακόμα περισσότερο. Το τέλος λοιπόν πρέπει να είναι το δικό τους για να μην είναι το δικό μας. Αυτήν ακριβώς την κρισιμότητα έχει η περίοδος. Αυτή την έννοια έχει ο αγώνας μέχρι τέλους. Ποια θα είναι η δύναμη που θα επιβάλλει μια τέτοια εξέλιξη? Δανείζομαι την απάντηση από μια συνέντευξη του Αργεντίνου κινηματογραφιστή που κατέγραψε το ντοκιμαντέρ που οι περισσότεροι έχουμε δει, τη χρεοκοπία της χώρας του. Λέει λοιπόν ο Φερνάντο Σολάνας: πρέπει η διαμαρτυρία να γίνει πολιτική δύναμη, ικανή να αλλάξει την ιστορία των ρούτων γεγονότων. Κοιτάξτε, λέει, όταν οι λαοί αντιστέκονται μπορεί να σκοτωθούν 3 ή 23 άνθρωποι, αλλά περισσότεροι δεν θα σκοτωθούν, γιατί οι κυβερνήσεις πέφτουν. Η κυβέρνηση Ντελαρούα στα τέλη του 2001 αψήφισε τη λαϊκή διαμαρτυρία όπως κάνει σήμερα και η κυβέρνηση της Ελλάδας και κατέληξε να φύγει με το ελικόπτερο. Πόσα ψηφάς, ρωτάει ο σκηνοθέτης, έναν εξεγερμένο λαό που έχει καταλάβει όλες τις πλατείες της χώρας? Σύντροφοι και συντρόφισσες, είναι πολλές οι διαφορές με την Αργεντινή. Είναι μία η σταθερά. Δεν μπορείς να ψηφίσεις ένα λαό που έχει γεμίσει όλες τις πλατείες της χώρας. Στις 5 Μάη γέμισαν μία φορά οι πλατείες. Ο κόσμος είναι ακόμα θυμωμένος και κάθε μέρα θυμώνει περισσότερο. Γιατί την ίδια ώρα που κόβουν τις συντάξεις της χήρες, ομολογούν κοινικά ότι πήρανε μίζες. Και η λαϊκή οργή μέρα τη μέρα φουσκώνει και δεν κάμπτεται. Και οι πλατείες θα ξαναγεμίσουν. Και όταν οι πλατείες γεμίζουν κάθε μέρα, αυτό, φίλες και φίλοι, δεν θα καταγραφεί σαν μια ακόμα κοινωνική έκρηξη, αλλά σαν η αρχή μιας νέας πορείας και για τη χώρα και για το λαό της. Το 2008 ο κόσμος κατάλαβε ότι λεφτά υπάρχουν. Τα 28 δις που πήγαν στις τράπεζες. Αυτό ήταν ένα κέριο ζήτημα για τη συνείδηση του κόσμου σε όλα αυτά που του λέγανε τόσο καιρό. Μετά ήρθε κάποια πρόσφαινο, ο Δεκέμβρης. Τεράστιο πράγμα ο Δεκέμβρης. Η πρώτη εξέγερση μέσα στην κρίση που συντάραξε μια ολόκληρη γενιά, μια ολόκληρη χώρα με πράγματα τα οποία ήταν πρωτοφανή. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί μπόρεσε ένα κομμάτι της αριστεράς ή η αριστερά να κρατήσει μια στάση κοντά σε αυτή την εξέγερση και ίσως είναι πρώτη φορά στα μεταπολιτευτικά χρόνια που ακόμα και τμήμα της κοινωνικής αριστεράς δεν στάθηκε αρνητικά απέναντι σε μια εξέγερση που ξέφευγε κατά πολύ από αυτά τα οποία υπήρχαν στο μυαλό και στις συνειδήσεις της αριστεράς όπως είχε συγκροτηθεί. Αυτή η εξέγερση δείχνει κάποια πράγματα για μια ολόκληρη γενιά, για μια ολόκληρη κοινωνία. Δεύτερον, είχαμε την παράδοση Καραμανλής Παπανδρέου. Σήμερα βγαίνει όλο και πιο φανερό με ποιο τρόπο έγινε αυτή η παράδοση. Δεν θα μείνω σε αυτό. Θα μείνω όμως ότι η παράδοση έγινε πάλι με ένα σύνθημα «Λεφτά υπάρχουν και εμείς θα σας δώσουμε αυξήσεις». Έτσι κοροϊδεύτηκε ένας κόσμος και έτσι εκφράστηκε το 10% διαφορά του Παπανδρέου από τους υπόλοιπους, αλλά και αυτό ήρθε σαν μπούμερακ μετά στον Παπανδρέου όταν οδήγησε μεθοδευμένα, σαν να ήταν βαλτός και όχι σαν βαλτός κανονικός δηλαδή, δεν θέλω να πω άλλη λέξη, οδήγησε τη χώρα στο δίνου του. Πρώτα κάναμε αίτηση, μετά φτιάχνει ο μηχανισμός στήριξης και μετά ήρθε η Τρόικα. Και μετά είχαμε κινητοποιήσεις. Είχαμε 7 γενικές απεργίες. Είχαμε βέβαια μια ΓΕΣΕ που το γραμματέα, τον πρόεδρό της, τον κυνήγησε ο κόσμος δικαίως έξω από τη Βουλή. Δεν έκανε καμία απεργία. Και τώρα αυτός ο πρόεδρος λέει ότι οι απεργίες θα πάνε λίγο πιο μακριά και ορίσανε μία 15 Δεκέμβρη έμαθα χθες εδώ πέρα. Και από εκεί και πέρα ο κόσμος ξεσηκώθηκε. Και προς τα που ξεσηκώθηκε? Προς τη Βουλή. Στις 5 Μάη έγινε ένας μεγάλος ξεσηκωμός, ο κόσμος πήγε να μπει στη Βουλή και η αριστερά, συγγνώμη, ήταν στο μουσείο. Δεν είχε ακόμα ξεκινήσει. Και ακόμα μετά ανακάλυπτε η
συζητούσαν μήπως αυτό είναι από κάποιους βαλτούς αυτή η κίνηση. Και οι φορτηγατζίδες πήγανε προς τη Βουλή. Ένας κόσμος συνειδητοποιεί και περισσότερο ότι το θέμα είναι πολιτικό. Ότι πρέπει να φύγουν αυτοί από τη μέση, ότι πρέπει να ανατραπούν. Χωρίς να ανατραπεί αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να υπάρξει διέξοδος και μια θετική λύση. Και αυτά που είπε πριν ο σύντροφος ο Κάτσα από την Αργεντινή είναι ενδεικτικά για το με ποιο πόσα πράγματα μπορούν να επιβληθούν αν υπάρξει ο λαϊκός ξεσηκωμός. Και το ερώτημα που υπάρχει, να το πω έτσι οργάνωση αριστεράς. Οποιασδήποτε αριστεράς, έτσι, δυνατής, έτσι, ό,τι θέλετε. Λαϊκός ξεσηκωμός, μεγάλη αλλαγή, μια μεγάλη μεταπολίτευση. Που να αλλάξουν όλα τα πράγματα. Δεν θα είναι σοσιαλισμός, αλλά θα έχουν αλλάξει πράγματα και θα καταγγέλνουν ένας άλλος συσχετισμός. Για να φτάσουμε εκεί, αυτός ο ξεσηκωμός είναι απαραίτητος. Δεν μπορεί όμως κανείς να πει ότι θα προηγηθεί χρονικά η συγκρότηση της αριστεράς για να φτάσουμε σε εκείνη τη στιγμή. Αυτό που λεγόταν εχθές, ότι είμαστε πίσω, το πριν, που έλεγε ο Αλέκος ο Αλαβάνος, ότι χρειάζεται πριν θεωρία, χρειάζεται πριν αυτό, και μετά του απάντησε ο Κουβελάκης σωστά, είναι και το τώρα τι κάνουμε, άρα χρειαζόμαστε και την πολιτική γραμμή και την κατεύθυνση. Υπάρχει και το θέμα, αυτή τη στιγμή η αριστερά μάλλον είναι πολύ πίσω από αυτά που γίνονται μέσα στην κοινωνία. Και νομίζει η αριστερά ότι θα εκφράσει, ότι θα κάνει, ότι θα ράνει, ότι αυτά κτλ. Υπάρχει τεράστια απόσταση, σύντροφοι, από αυτό που είμαστε σήμερα εδώ μέσα και συνειδητοποιούμε εμείς και από τη σχέση που έχουμε σαν αριστερά μέσα στην κοινωνία, στον κόσμο, που αυτός ο κόσμος όμως έχει διάθεση και το έδειξε. Δηλαδή τι άλλο περιμένουμε, 1 Δεκέμβρη, 1 Μάη, αυτά που γίνονται τώρα, αυτές τις μέρες και αυτά κτλ. Το μήνυμα από αυτούς τους ανθρώπους στην Ακρόπολη, το μήνυμα από τα γράμματα και από άλλους χώρους, είναι μηνύματα τα οποία θα έπρεπε να μας οδηγήσουν σε κάτι άλλο. Και φτάνω λοιπόν, για να μην πάρω πολύ χρόνο, γιατί θα μπορούσα να μιλάω και 2 ώρα και σέβομαι και τους υπόλοιπους, να πω το εξής. Ποια είναι η πολιτική γραμμή που πρέπει να έχουμε σήμερα? Θα την πω πολύ κωδικά και μετά μπορούμε να τα συζητήσουμε αυτά τα πράγματα να γίνει συζήτηση. Η οικονομική και πολιτική διέξοδος της χώρας. Προσέξτε, της χώρας. Η αριστερά πρέπει να σηκώσει το γάτι και να πει, κοιτάξτε, βουλιάζετε τη χώρα, το λαό, την κοινωνία. Έχουμε πρόταση για την οικονομική και κοινωνική διέξοδο. Που εκεί να μπουν όλα τα αιτήματα και όλα τα θέματα που μπαίνουν εδώ πέρα, συν ένα πολύ σημαντικό. Δημοκρατία. Αυτό που υπάρχει σήμερα δεν είναι δημοκρατία. Αυτό που υπάρχει είναι μια καταπάτηση συντάγματος, βουλής, νόμων, αυτό και τα λοιπά. Είναι κάτι τρομερό. Αυτό δεν μπορεί να το αφήσει να πέσει κάτω και να μην το προχωρήσει. Λοιπόν, πολιτική και κοινωνική και οικονομική διέξοδος της χώρας και δεύτερο μαζί, πάει μαζί και δεμένο, ανασυγκρότηση αριστεράς. Η ανασυγκρότηση αριστεράς δεν μπορεί να γίνει με τον πλατφορμισμό. Πάρτε πλατφόρμα με τόσα αιτήματα, δεν πει και αυτό αίτημα, δεν μπαίνω μέσα στην ενότητα. Ούτε γίνεται με τον διεκδικητισμό και μόνο. Δεν γίνεται μόνο με τον συνδικαλιστικό αγώνα. Πρέπει να γίνει και με νέες μορφές που πρέπει να γεννήσουν.